Καλημέρα παιδιά, 13 Σεπτεμβρίου σήμερα. Βρισκόμαστε στα Μέγαρα και μόλις βγάλαμε ένα θερίο. Όταν λέμε για θερίο είναι περίπου στο 1 κιλό με 1,5 παιδιά. Είναι πολύ μεγάλο θερίο, σας λέω. Παιδιά, έχουμε γεμίσει λαγοκέφαλους. Έχεις να κάνεις καμία δήλωση, ρε ψηλέ? Τι να πω, είναι αμαρτία. Δηλαδή τώρα παλεύεις όλη την ώρα εδώ πέρα με ένα θερίο και να μην το φας. Ένα θερίο. Δυστυχώς. Κάνει και θόρυβο, κρούτς. Βέβαια, είναι τοξικό ψάρι. Καλημέρα παιδιά, καλημέρα. Και συνεχίζουμε.